ξεστός και ζωντανός. Εγώ σπάω τη μονοτονία. Δίνω χρόνο στις ύπνες. Είμαι στο ψηλό. Όταν υπάρχει κάποιος λίγο ευτυχισμένος, έχει το ίδιο σε δικό μου, του φυλάκου, που τραγουδάνε τις χαροπές, σε φυλαϊκής με το πουλιό. Εγώ, η τροβέτα, είμαι πολύ περήφανο όργανο. Μ' αρέσει να διαλαλώ πρώτα σπουδαία γεγονότα με μεγαλοπρέπεια και επισημότητα. Εγώ σπάνια παίζω μελωδίες, άσε που λόγω του βάρους μου δεν με συμπαθούν και τόσο, αλλά όταν δεν με βλέπουν κάνω τούμπες, λέτε γι' αυτό να με λένε τούμπα. Εμένα με ξέρετε, είμαι το τύμπα μου. Κρατάω το ρυθμό. Καμιά φορά κάνω και... φασαρία. Ναι, να κάνω. Είμαι από το πιο μεγάλο όργανα που φτιάξατε εσείς οι άνθρωποι. Και εμένα με ξέρετε, υπάρχουν παντού σε όλες τις ορχήστρες και μπορώ να παίξω όλες τις μουσικές. Είμαι το πιάνο. Είμαι το εκκλησιαστικό όργανο. Μα είναι να μην αγχωθεί. Ροκ γεννιέσαι, θα γίνεσαι. Έχω την εντύπωση ότι δεν θα άκουγα κάτι καλύτερο από εσάς. Όπου κάπως και χαρά και η Βασίλειο ο πρώτη. Δεν σκέφτεστε και εμένα που στέκομαι στο ίδιο σημείο. Τι να καταλάβω μόνο τα κλαμπατσίπανα, δεν μπορώ να δω πως είμαστε σαν τη μύγα μες στο γάλα. Εσύ πάνω, για μύγα δεν περνιέσαι, για άλλα βόμυγα ίσως. Είναι τα καλλιώς ρε, για μια ευκαιρία να ξεκινάσουμε. Καλά τα λες. Μην ξεχνάς πως και εμείς, μην είμαστε το πιο ταιριαστό σε αυτή τη... ροκ συνολία. Πώς φαντάζεσαι εμάς πάνω στη σκηνή με τόσους ροκάδες να γνωρίζουμε σαν τα παλιτούρια. Όχι, δεν είναι για μας αυτά. Λίγο σκισμένα, λίγο ξεμολουγό, λίγο χρειάδα και έτοιμη για ροκ. Ανυπομονώ! Εμένα με φαντάζεσαι να χοροπηδάω πάνω στη σκηνή. Πάει σκηνή από το βάρος μου, ρε ζήλη θα γίνω. Χαρτάει όμως, μπορεί να χαστεί κατά κιλό. Αν δεν είναι επίτε λόγο καλύτερα, άντε. Να ηρεμήσω κι εγώ, να συγκεντρωθούμε στις πρόοδες μας. Μπας και τα καταφέρουμε. Μια κουβέρτα. Γιατί τα γνωστά. Να συγκεντρωθούμε τα άγοντα. Α, τι λέτε. Εγώ είμαι ο βασιλιάς της ορχήστρας. Το θέμα δεν χωράει τα μία συζήτηση. Μα τι είπα το πω. Εγώ είμαι ο βασιλιάς της ορχήστρας. Έχω και ούτα. Σιγά μιλήσει και ο βασιλιάς της Τούγκλας. Στρατή ξεπίδησε από το πουθενά. Και ξέσπισε σφόδρα. Καλάς. Το κάθε όργανο έβγαζε όσο πιο δυνατό ήχο μπορούσε. Για να τους φύγει να το. Για να φανεί ιδιαίτερο και διαφορετικό. Ένα παντζούλ με ζουμάς, θυρδεμένες μελωδίες και εγώ. Εγώ! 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 Εσύ! Εγώ! Αυτή! Εγώ! Εσύ! Εσύ! Αυτή! Εγώ! Αυτή! Εσύ! Κανείς υπεύθυνος σωστός. Και όλοι μαζί, παραγωνία. Αναγνωρισμός. Έτσι, χωρίς μαεστρία είναι σήμερα η κοινωνία. Γιατί δεν είχε γεννηθεί τα μάτια,
αλλά στην καρδιά. Ήταν το δάκρυ της ευαίσθητης ψυχής του μάλιστα. Αυτό είναι του ανθρώπου η ομορφιά και η ευθύνη.